Τον Άγιο Νικόλαο τον Νέο, γιατί υπάρχει και άλλος Άγιος Νικόλαος. Αυτός λέγεται ο Άγιος Νικόλαος ο Νέος. Ναι, περίπου έτσι θα τραβήξεις. Έλα εδώ, θα τραβήξεις πάνω. Μόλις θα δεις ότι έρχεται από εδώ, θα πάρεις το στόμα σου από εκεί και θα βάλουμε το μπουκάλι Για να πρίξεις. φύσα. Άνοιξε το καπάκι. Ναι, σαν να πίνεις, θα τραβήξεις. Κρατήστε Έτσι μέχρι εδώ να... Φτάνεις να φυσήξεις. Φύσα μέσα λίγο. Και τώρα τράβα, σαν να πίνεις καλαμάκι. Τράβα, μέσα, τράβα. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Τέλεια. Πάνε εκεί στο νερό άμα θέλεις. Να πληθείς. Να πλένεις τα μουτράκια σου. Έχεις μπουκάλι? Δεν έχω, δεν έβαλα, δεν ήρθε ούτε το σουλινάκι μέσα εδώ. Να ρωτήσω. Μήπως έχετε κανένα μπουκάλι, κύριε? Ωραία, το σταμάτησα τώρα. Εξεώς εκλάμψας ως αστήρ ουρανό φωτός, Νικόλα επαμάκαρ εν βουνένης ενήθησας, Διό και δόξας της παρακριστού, Λένε ότι στέγνω στο δέντρο βγάζουμε, από πάνω από το δέντρο είναι και είναι μια χαρά. Το βγάλω σιγά σιγά να μην χυθεί κάτω.